Έτσι, σε αυτή τη χώρα των 22 εκατομμυρίων ψυχών έχουμε ένα μοναδικό παζλ θρησκειών με μουσουλμάνους, βουδιστές, Ινδουιστές και χιλιάδες άθεους των τοπικών φυλών μέσα στα δάση. Εμείς σε λίγο θα γνωρίσουμε τη μικρή πόλη των Ινδών στην Κουάλα Λουμπούρ και στη συνέχεια την φυλή των Ορακάσλι. Οι Ινδοί, κυρίες και κύριοι, έχουν δύο καλά. Πρώτον, σε οποιοδήποτε μέρος και αν βρεθούν, στα γρήγορα στείνουν την πολιτεία τους, δίνοντας ξεχωριστό χρώμα στην περιοχή, διατηρώντας πάντα ήθη, έθιμα και παραδόσεις, και δεύτερον, πολύ σπάνια δημιουργούν φασαρίες και προβλήματα. Είναι πάντα ευχάριστοι άνθρωποι, χαμογελούν και δεν παίρνουν τη ζωή σχεδόν ποτέ στα σοβαρά. Οι εικόνες που παρακολουθείτε δεν είναι από το Δελχή, αλλά από τη Little India, την ακμάζουσα κοινότητα των Ινδών στην Κουάλα Λουμπούρ, κοντά στο Χρυσό Τρίγωνο. Στην είσοδο της γειτονιάς, γιατί κάπως έτσι μου φάνηκε εμένα, βρήκαμε έναν γητευτή των φιδιών. Κοιτάξτε τι κάνει. Είμαστε στο κέντρο της Κουάλα Λουμπούρ, αυτή είναι η γειτονιά των Ινδών και αυτός ο κύριος εδώ που βλέπετε είναι ο γητευτής των φιδιών. Αυτός ο άνθρωπος έχει στο σπίτι του δεκάδες, εκατοντάδες φίδια και όπως, εδώ κοιτάξτε τι γίνεται, και όπως μας έλεγε προηγουμένως και έλεγε και σε όλο τον κόσμο, no, it's not necessary. It's not necessary. No, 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 no danger. No danger, no danger, no danger. Baby, baby. Baby. 8 months baby. No bite you say. Είναι αειδιαστικό, σταμάτα. Είναι αειδιαστικό, σταμάτα ρε παιδί μου. Είναι εντελώς αειδιαστικό. Εδώ κοιτάξτε την γλώσσα πώς τη βγάζει. Λοιπόν, όπως σας έλεγα προηγουμένως, αυτός ο άνθρωπος είναι ο γητευτής των φιδιών. Μιλάει με τα φίδια. Είναι εξοικειωμένος πάρα πολύ με αυτά τα ερπετά. Και όπως μας έλεγε προηγουμένως και όπως έλεγε και επίσης όλο τον κόσμο. Πήγε από εδώ εσύ. Okay, thank you. Okay, bye. You want cobra? No, no, no. Δεν θέλω να πιάσω την κόμπρα, ίσως κάποια άλλη φορά. Αφήσαμε τα μάτια μας να περιπλανηθούν σε αυτή τη μικρή αγορά των Ινδών. Όλα τα χρώματα, τα αρώματα και οι γεύσεις στριμώχτηκαν σε αυτόν τον μικρό δρόμο της πρωτεύουσας, φαντάζομαι. Οι γυναίκες με τα πολύχρωμα φορέματά τους περπατούν στους δρόμους ψάχνοντας για υφάσματα και μετάξι. Οι Ινδοί έμποροι κάνουν ό,τι μπορούν για να τις εξυπηρετήσουν και οι πλανώδοι πουλάνε μπουκάλια με διάφορα βότανα σχεδόν για τα πάντα. Αθλητικά, καρδιά, στομάχι και χιλιάδες άλλα. Οι Ινδοί δεν δείχνουν να βιάζονται για τίποτα. Σε αυτό μοιάζουν πολύ με τους Μαλάι και καθόλου με τους Κινέζους. Δείχνουν μάλιστα να μην έχουν άγχος και παρά την ευγένειά τους δεν σκοτώνονται να σε εξυπηρετήσουν. Κάπου σε μια γωνιά του δρόμου συναντήσαμε και έναν παππού 165 ετών. Όταν το ρωτήσαμε πότε γεννήθηκε, μας είπε ότι το έχει ξεχάσει. Στους περαστικούς πούλαγε τη μέθοδο μακροζωίας του. Ξέρετε, οι Ινδοί έχουν αιμονές με τη μακροζωία, τη θρησκεία και τα μαύρα μαλλιά. Δεν είναι να δούνε λευκή τρίχα στο κεφάλι τους. Πέφτουν σε βαθιά μελαγχολία. Στο τέλος της μικρής Ινδίας και αφού έχουμε δει όλα τα καταστήματα της περιοχής, φτάνουμε σε αυτόν τον μοναδικό και υπέροχο ναό, τον οποίο μπορείτε να δείτε και εσείς. Στα πλάνα που θα σας δώσει τώρα ο Κώστας Σταχιάτης. Κοιτάξτε λίγο την μοναδική ομορφιά αυτού του ναού. Είναι πραγματικά υπέροχος και θα πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο ότι εδώ στην Κουάλα Λουμπούρ οι Ινδοί έχουν κερδίσει τις εντυπώσεις, τουλάχιστον για εμένα, όσον αφορά την αρχιτεκτονική των ναών τους και το πόσο προσεγμένα έχουν τα πράγματά τους σε αυτήν την πολυεθνική και πολυμορφική πόλη. Κοιτάξτε λοιπόν αυτόν τον μοναδικό ναό, τα σχέδια που έχουν, δεν ξέρω τι ακριβώς σημαίνουν όλα αυτά τα σχέδια που βλέπουμε στην πρόσωψη του ναού, αλλά σίγουρα
έχει να κάνει με την ζωή και τον έρωτα, κάτι που παίζει κυρίαρχο ρόλο στην φιλοσοφία των Ινδών. Κοιτάξτε λοιπόν, είμαστε σε αυτόν τον μικρό ναό, τον τόπο λατρείας των Ινδών. Εδώ κάνουν και όλες τις τελετές τους, κυρίως τις γαμήλιες τελετές τους, έχουν την ειδική αίθουσα και όπως βλέπετε είναι πολλοί αυτοί που τον επισκέφτονται αυτόν τον ναό για να πάρουν έτσι μια γεύση Ινδίας. Ετοιμαστήκαμε να μπούμε στο ναό. Πρώτα θα αγοράζαμε γυρλάντες, λουλούδια για προσφορά, αλλά και για να τιμήσουμε το χώρο και ύστερα θα βγάζαμε τα παπούτσια μας όπως κάνουν όλοι οι Ινδουιστές. Σπάνια νομίζω σε ναό μπορείς να θαυμάσεις τόση αρμονία χρωμάτων, παραστάσεων και ατμόσφαιρας. Με το που μπήκαμε μέσα νιώσαμε γαλήνη και ηρεμία. Εγώ τουλάχιστον δεν είχα βρεθεί ξανά σε Ινδουιστικό ναό και όλα μου φαινόντουσαν λίγο παράξενα αλλά πολύ όμορφα. Ο ναός μας είναι κάθε μέρα ανοιχτός για τους πιστούς αλλά και για όποιον άλλον θέλει. Υπάρχουν όμως τελετές που γίνονται για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Όταν κάποιος έχει πρόβλημα με το σπίτι ή την οικογένεια, έρχεται σε έναν από εμάς, βγαίνουμε από το ιερό και συζητάμε μαζί του. Έτσι φέρνουμε το Θεό δίπλα του. Οι πιστοί για να μας ευχαριστήσουν προσφέρουν φρούτα και λουλούδια. Όσο για την άσπρη σκόνη που βλέπετε, συμβολίζει την αγνότητα του ιερέα. Θα δείτε και πολλά νεογέννητα παιδιά. Είναι σημαντικό να έρχονται κοντά στο Θεό από μικρά. Έτσι λέει η παράδοση. Μας άρεσε να παρακολουθούμε την διαδικασία προσευχής. Καταλαβαίναμε ότι στη λατρεία των Ινδουιστών χωρούσε ο μύθος, η αγάπη, ο έρωτας, η τιμωρία, η δικαίωση. Όλα αυτά φυσικά στον υπερβολικό τους βαθμό, κάτι που σε εμάς τους δυτικούς έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Αυτός εδώ ο νεαρός είναι μόλις 30 ημερών και ήρθε στο ναό για να πάρει την πρώτη ευχή όπως συνηθίζουν οι Ινδοί να κάνουν. Είναι ένας συμπαθέστατος μπόμπυρας και εδώ βλέπετε όλο το σόι, τη μητέρα του, τη γιαγιά του, τον μπαμπά του. Με αυτό το ρεπορτάζ για την κοινότητα των Ινδών έκλεινε ο κύκλος των λαών της Μαλαισίας. Μιλώντας κυρίες και κύριοι με όλους αυτούς τους ανθρώπους, τους Μαλάι, τους Κινέζους, τους Ινδούς, νιώθω βαθιά μέσα μου ότι τελικά αυτή η ποικιλία είναι πραγματικά το άρωμα ζωής στη Μαλαισία. Και αυτό, ξέρετε, δεν έχει να κάνει μόνο με τους κατοίκους αυτής της χώρας που έχουν καταφέρει να αφήσουν έξω από τη ζωή τους το θρησκευτικό φανατισμό, το μίσος και τη διαφορά στο χρώμα του δέρματος. Έχει να κάνει κυρίως με την ίδια τη γεωγραφική θέση της Μαλαισίας. Για να καταλάβετε, η φυσική ομορφιά δεν περιορίζεται μόνο στις μαγευτικές παραλίες, τα νησιά με τις κοκοφίνικες και τη Λευκή Άμμο. Λόφοι, βουνά, δάση, ζούγκλες, ποτάμια και μοναδικοί καταράκτες χαρακτηρίζουν τα γραφικά τοπία στην ενδοχώρα της Χερσονήσου. Όλες λοιπόν αυτές οι ανεξερεύνητες ομορφιές έρχονται σε ευχάριστη αντίθεση, τόσο σε σχέση με τις μεγάλες πόλεις, όσο και με τα γνωστά τουριστικά θέρετρα. Έτσι λοιπόν το τοπίο και η ενδοχώρα δείχνουν τη γλυκιά αντίθεση που με τη συμμετοχή όμως του λαού έρχεται σε αρμονία και σύνθεση. Έχω την εντύπωση μάλιστα πως σπάνια τόσοι λαοί κατάφεραν να επιβιώσουν σε τόσο διαφορετικό περιβάλλον. Κάποιοι λένε πως πρόκειται για θαύμα όλων των θεών που στέκονται πάνω από την χρυσή Χερσόνησο για να την προστατεύσουν και να την προφυλάξουν από την αρνητική ενέργεια. Οι μέρες όμως περνούσαν και ο χρόνος μας πληγώστευε. Είχε έρθει η ώρα να εγκαταλείψουμε την Κουάλα Λουμπούρ για να ταξιδέψουμε στη ζούγκλα και να γνωρίσουμε τους ανθρώπους του δάσους, τους πρώτους ηθαγενείς της Μαλαισίας. Είναι οι φίλοι των Οραν Κάσλι. Αφήσαμε πίσω μας την πολύβουη και πολυεθνική Κουάλα Λουμπούρ για να εξερευνήσουμε την ενδοχώρα.
Με το αυτοκίνητο θα ξεκινούσαμε ξημερώματα από την πρωτεύουσα για να προλάβουμε την πυρόγα που θα μας έβαζε στο πάρκο Νεγκάρα και την άγρια ζούγκλα. Ξεκινήσαμε από τις 5 το πρωί για να φτάσουμε σε αυτήν την υπέροχη μοναδική τοποθεσία. Είμαστε σχεδόν στην άκρη της ζούγκλας και προετοιμαζόμαστε για να μπούμε στον Τζελάι River. Είμαστε σε αυτό είναι το καραβάκι μας, το κρατάω απλά για να μην φύγει. Η μακρόστενη βάρκα μας αρχίζει να ανεβαίνει ανάποδα το ποτάμι. Ανάλογα με τις ικανότητες του οδηγού να ξεπερνά τα αβαθή σημεία και τα στενά περάσματα του ποταμού, η διαδρομή διαρκεί από 2,5 έως 3,5 ώρες μέσα από ένα πανέμορφο με συνεχείς αναλλαγές τοπίο. Προορισμός μας, ένα συγκρότημα δωματίων στη μέση σχεδόν της ζούγκλας. Αν και κάναμε μεγάλες προσπάθειες να κρατηθούμε όρθιοι και να θαυμάσουμε τις μοναδικές εικόνες, τελικά, όπως βλέπετε κι εσείς, δεν τα καταφέραμε. Κουρασμένοι αφεθήκαμε στη δροσιά του ποταμού και στο απαλό κούνημα της βάρκας. Όταν φτάσαμε πια στον ξενώνα ήταν μεσημέρι. Τακτοποιηθήκαμε με τις βαλίτσες και τα μηχανήματα και δώσαμε ραντεβού με τον οδηγό στις 4 το απόγευμα. Σύμφωνα με τον ίδιο, θα ήταν μοναδική ευκαιρία για εμάς να περάσουμε τους καταράκτες και να συναντήσουμε μια νομαδική φυλή, των Όραν Κάσλι, που σύμφωνα με τις πληροφορίες που είχαν στήσει τον καταβλισμό τους στις όχθες του ποταμού, περίπου 2 ώρες απόσταση. Ο οδηγός του ταχύπλοου, ο Θεός να το κάνει τέτοιο, το περνούσε με μεγάλη επιδεξιότητα και ταχύτητα ανάμεσα από τα εμπόδια και τα στενά. Οι εικόνες κυλάνε πολύ γρήγορα μπροστά από τα μάτια μας. Ανυπομονούμε για τη στιγμή που θα συνεχίσουμε πεζοί στην τροπική βλάστηση και η στιγμή, κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε, δεν άργησε να φανεί. Είχαμε φτάσει. Έχουμε έρθει εδώ λοιπόν με τον τηλεοπτικό φακό του Αλφα, με τον Κώστα Ταχιάτη και την Ιωάννα Κρομίδα για να καταγράψουμε στιγμές από την ζωή των Orang Asli, δηλαδή των ανθρώπων που ζουν πλέον παραδοσιακά σε αυτόν τον παραδεισένιο τόπο. Αυτοί είναι οι τελευταίοι των Μοϊκανών, θα μπορούσαμε να τους χαρακτηρίσουμε κάπως έτσι. Είναι περίπου 80.000 σε όλη την περιοχή του πάρκου, ελάχιστος μπορούμε να επισκεφθούμε και εμείς. Οι Orang Asli χωρίζονται σε πολλές ομάδες και η ιστορία τους χάνεται μέσα στη ζούγκλα της Μαλαισίας. Οι πρώτοι της φυλής άρχισαν να κατεβαίνουν από την νοτιοδυτική Κίνα 10.000 χρόνια πριν. Οι άνθρωποι που παρακολουθείτε είναι απόγονοι των ανθρώπων του δάσους που για αιώνες έζησαν σε πλήρη αρμονία με τη ζούγκλα ως νομάδες κυνηγοί. Η παρακμή τους άρχισε στις αρχές του 20ου αιώνα. Τα δάση τους άρχισαν να καίγονται ή να αποψηλώνονται για να γίνουν καλλιεργήσιμη γη, στερώντας από τους Orang Asli το κυνήγι που για αυτούς σήμαινε τροφή. Κοιτάξτε την θέση που είναι αυτό το χωριό. Είναι ακριβώς δίπλα από το ποτάμι. Κοιτάξτε αυτή τη νεαρή κοπέλα. Εδώ δεξιά, Κώστα δεξιά, έχει ένα μωρό στην αγκαλιά της. Να το κάνω. Hello. Πότε δεις. Στην Ελλάδα να δεις Κώστα να δεις. Δεν πρέπει να είναι πάνω από 12 χρόνια αυτή η κοπέλα. Από τους εκατοντάδες χιλιάδες αυτής της φυλής απομένουν πια μερικές χιλιάδες που ζουν μέσα στα δάση. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι τα επόμενα 20 χρόνια ή θα έχουν αφομοιωθεί από τους άλλους πληθυσμούς ή θα έχουν εξαφανιστεί. Θα τους θυμόμαστε αυτούς και κάποιους άλλους μόνο από τους μύθους και τις ιστορίες για τα μυστικά της ζούγκλας που μόνο αυτοί οι ηθαγενείς στην εποχή τους θα ανακάλυπταν. Νομίζω πως άξιζε τον κόπο να τους δούμε και να μιλήσουμε μαζί τους, αν και μόλις αντιλήφθησαν την παρουσία μας, κρύφτηκαν στις καλαμίνιες καλύφες, δείχνοντάς μας πως ήμασταν επιθύμητοι.
Όπως έχετε καταλάβει, δεν είναι καθόλου εύκολο να πλησιάσει κάποιος αυτούς τους ανθρώπους. Μετά από πάρα πολλή προσπάθεια μπορούν να σε πλησιάσουν και να μην φοβούνται την παρουσία σου μέσα στον χώρο τους, στο χωριό τους. Δεν είναι συνηθισμένοι στους ξένους και πολύ περισσότερο βεβαίως στα παιδιά. Η Όραν Κάσλι είναι παραδοσιακή κυνηγή. Όταν χρειαζόμαστε τροφή, πηγαίνουμε στο δάσος για 2 ημέρες και κυνηγάμε. Έτσι γινότανε παλιά, αλλά τώρα το δάσος μας τιμωρεί. Δεν μας προσφέρει πια τροφή και έτσι αναγκαζόμαστε να ζητιανεύουμε για να επιβιώνουμε. Κάποτε ήμασταν περήφανοι για τη ζωή μας και καταφέρναμε να ζήσουμε αρμονικά στο ποτάμι. Σήμερα όλα έχουν αλλάξει. Τις βάρκες δεν μπορούμε να τις επισκευάσουμε. Τα παιδιά μας πεθαίνουν από αρρώστιες ξένες για εμάς. Η κυβέρνηση υποσχέθηκε να μας αφήσει να ζήσουμε ήσυχα στη ζούγκλα, όμως τώρα φέρνει ή προσπαθεί να φέρει τουρίστες στα σπίτια μας για να μας βλέπουν και να κοροϊδεύουν. Θα αναγκαστούμε να το κάνουμε και αυτό. Δεν έχουμε περιθώρια. Οι περισσότεροι από εμάς είναι ήδη στην πόλη και δουλεύουν. Εμένα και την οικογένειά μου θα βρείτε εδώ στη ζούγκλα. Εδώ γεννήθηκα, εδώ θα πεθάνω. Όσο περνούσε η ώρα, οι ηθαγενείς άρχισαν να μας συνηθίζουν. Είχαμε μείνει αρκετή ώρα μακριά τους για να μην νιώσουν εισβολή στον καταβλισμό. Με τη βοήθεια του αρχηγού καταφέραμε να τους πλησιάσουμε και να τους μιλήσουμε. Σε μια γωνιά βρήκαμε τον Αχέμπ. Έφτιαχνε τη σκεπή για την καλύβα του. Μερικά φύλλα μπανανιάς, πλεγμένα αριστοτεχνικά και αυτό ήταν όλο. Στη ζούγκλα άλλωστε, όπως μας είπαν, η δουλειά δεν σταματάει ποτέ. Με μόνα εργαλεία τα χέρια, σε λίγο η αυτοσχέδια οικοδομή θα προφύλασε τον ίδιο και την οικογένειά του από τον άνεμο και τη βροχή. Δεν έχω να κερδίσω τίποτα στην πόλη. Οι φίλοι και η οικογένειά μου είναι εδώ. Ξέρω ότι πολλοί της φυλής μου έχουν εγκαταλείψει το δάσος, όμως νομίζω πως το έχουν μετανιώσει. Η ζούγκλα φιλοξενεί τα πνεύματα των προγόνων μου. Αν φύγω θα με καταραστούν και θα με καταβροχθήσουν. Σχεδόν όλοι στο χωριό πίστευαν τα ίδια με τον άντρα που ακούσατε. Η ανημιστική πίστη τους υπαγόρευε σχεδόν τα πάντα, από το πώς θα συμπεριφερθούν στο δάσος μέχρι το πώς θα απονείμουν δικαιοσύνη. Μεγάλη εντύπωση όμως μου έκαναν τα παιδιά τους. Όταν οι πιτσιρικάδες δεν ακολουθούν τον πατέρα στο κυνήγι, μένουν στο σπίτι. Κυκλοφορούν ελεύθερα με την προστασία των μεγαλύτερων. Όμως ακόμη και εμείς, οι ανίδεοι, καταλάβαμε ότι σε αντίθεση με τα παιδιά του δυτικού πολιτισμού, αναπτύσσουν πολύ νωρίς το αίσθημα της αυτοσυντήρησης. Από μικρά μαθαίνουν να σκαρφαλώνουν στα δέντρα, να κατασκευάζουν καλύβες, να συλλέγουν μέλι, να πιάνουν ζώα, φίδια, σαύρες και φυσικά να παίζουν ανέμελα στη ζούγκλα. Όσο για τις γυναίκες, έμαθα ότι μόλις είναι έτοιμες να τεκνοποιήσουν, αμέσως δεσμεύονται και κάνουν παιδιά. Οι Όραν Κάσλι ζουν ακριβώς όπως τους βλέπετε, σε μικρές ομάδες των 20 ατόμων. Έμαθα ότι γνωρίζουν άριστα τις θεραπευτικές ιδιότητες των φυτών και των ριζών της ζούγκλας. Μείναμε μαζί τους για μερικές ώρες μέχρι τη στιγμή που το σκοτάδι έπεσε απότομα στη ζούγκλα. Παράξενες κραυγές και ήχοι ακούγονταν πίσω από τις αυτοσχέδιες καλύβες. Το φως των κεριών απάλυνε τα χαρακτηριστικά των προσώπων και όλοι κάθονται στις καλύβες για να μοιραστούν το ελάχιστο φαγητό. Σιγά σιγά όμως πρέπει να σηκωθούμε. Chief. Thank you. Δεν συνηθίζεται να δίνουν το χέρι. Απαγορεύεται να αγγίζουν ο ένας τον άλλον. Αυτός εδώ ο άνθρωπος μας έβαλε στο χωριό του, μας άφησε να καταγράψουμε μερικές από τις στιγμές της ζωής τους. Εμείς πρέπει να πηγαίνουμε τώρα σιγά σιγά. Πιστεύω να πήρατε μαζί με εμάς έτσι μια δυνατή γεύση από αυτήν τη διαφορετική ζωή των ανθρώπων. Φυσικά είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας εξηγήσω τον χώρο που βρισκόμαστε. Είμαστε στη μέση της ζούγκλας και φυσικά είναι πάρα πολύ δύσκολο επίσης να σας εξηγήσω πώς βλέπω αυτούς τους ανθρώπους μέσα στα μάτια και πόσο ξένους μας αισθάνονται εμάς. Εμάς τους δυτικούς με αυτά τα ρούχα, με αυτές τις μηχανές, τους τηλεοπτικούς φακούς, τα μικρόφωνα. Είμαστε πάρα πολύ ξένοι για αυτούς και πιστεύω ότι δεν έχουμε θέση εδώ στην καρδιά αυτών των ανθρώπων και μας το δείχνουν με όλους τους τρόπους. Παρ' όλα αυτά όμως καταφέραμε έστω και για ελάχιστες ώρες να σας δώσουμε έτσι μερικές σημαντικές εικόνες. Πάμε. Λοιπόν, ήταν μια μοναδική εμπειρία. Τώρα όμως έχει αρχίσει να βρέχει.
και να δω πώς θα γυρίσουμε στο launch. Ήδη εδώ ο νεαρός παραπονήτης θα γυρίσει στο βαρκάκι. Κλείσαμε τις κάμερες και κάναμε την προσευχή μας. 3 ώρες κάναμε να βγούμε από το ποτάμι. Κάποια στιγμή φτάσαμε στον Ξενώνα. Τώρα να δούμε αν θα κάποια μπορεί να μιλήσει στο βέλα. It's dangerous, all this? Yes. It's too dangerous? Yes. Ήταν μια πραγματική περιπέτεια, αλλά αυτός εδώ τα κατάφερε μια χαρά και μας έβγαλε shows μέσα από το ποτάμι με αυτήν εδώ την τρομερή καταιγίδα. Πλάνο δεν μπορούσαμε να είχαμε μέσα από την φοβερή αυτή καταιγίδα, αλλά τελικά καταφέραμε και το φέραμε το σκάφο. Όταν είδαμε τα πλάνα, παρατηρήσαμε πόσο χαρούμενοι ήμασταν με την εξέλιξη των γεγονότων. Γελάσαμε σαν παιδιά. Ο οδηγός μου έλεγε και ξαναέλεγε ότι το πνεύμα του δάσους μας βοήθησε να βγούμε από την καταιγίδα. Δεν θα σας πω αν τον πίστεψα ή όχι. Η αλήθεια πάντως είναι πως και ο Κώστας και η Ιωάννα και εγώ θα κάνουμε πολλά για να ξεχάσουμε την μέρα εκείνη. Την ημέρα που επισκεφτήκαμε τους ανθρώπους του δάσους και που κινδυνέψαμε να πνιγούμε στη ζούγκλα του Νεγκάρα. Εξαιτίας των σχετικά σταθερών κλιματολογικών συνθηκών, τα δάση της Μαλαισίας παρουσιάζουν έναν απίστευτο πλούτο. Οι επιστήμονες, αν και έχουν προσπαθήσει αρκετά, δεν έχουν καταφέρει τελικά να λύσουν τα χιλιάδες μυστήρια που κρύβονται επιμελώς στο πιο αρχαίο δάσος του κόσμου. Με μια μικρή πυρόγα θα πηγαίναμε στην κατεύθυνση του ποταμού για να περπατήσουμε στις κρεμαστές γέφυρες μέσα στη ζούγκλα. Ωραία περιπέτεια, σκέφτηκα. Χθες το βράδυ έβρεχε συνέχεια και γι' αυτό το λόγο το ποτάμι έχει φουσκώσει, έχει ανέβει το επίπεδο του, η στάθμη του και εμείς ξεκινήσαμε σήμερα πρωί-πρωί, με το που βγήκε ο ήλιος δηλαδή, για να πάμε για περπάτημα στη ζούγκλα. Λένε πως θα δούμε μεγάλες γέφυρες και θα περπατήσουμε πάνω από τα δέντρα. Πάμε να το δούμε. Ανεβήκαμε με σχετική δυσκολία τα 700 μέτρα και ξεκινήσαμε την πεζοπορία στις κρεμαστές γέφυρες. Το ύψος πάνω από 80 μέτρα. Εγώ σας είπα πως θα περπατήσουμε πάνω από τα δέντρα. Πιστεύω να μην πιστέψατε. Βέβαια κάποια δέντρα είναι πιο ψηλά ακόμη και από τη γέφυρα. Είναι μοναδική η αίσθηση, κυρίες και κύριοι, να περπατάς σε ένα τροπικό δάσος 130 εκατομμυρίων ετών. Είναι το πιο παλιό τροπικό δάσος σε όλο τον κόσμο, πιο παλιό και από τον Αμαζόνιο. Και η εικόνα βέβαια είναι μοναδική. Κάνουμε ένα γύρο να δούμε τι βλέπουμε. Αυτό εδώ είναι κάτι σαν παρατηρητήριο, μπορείς να παρατηρήσεις και τον ποταμό αλλά και όλο το τροπικό δάσος. Τεράστια δέντρα. Το ύψος τους λες και παρατηρήσω ότι δεν φτάνει πουθενά. Μας λέει να φύγουμε ο τύπος. Στη γέφυρα δεν πρέπει να είσαι, πρέπει να έχεις απόσταση 10 μέτρα ένας από τον άλλον. Αυτό είναι το πρώτο και το δεύτερο είναι ότι δεν πρέπει να κοιτάξεις καμιά περίπτωση προς τα κάτω γιατί μπορεί να πάθεις πανικό και να μένεις πάνω στη γέφυρα. Θαυμάσαμε από ψηλά το Ταμάν Νεγκάρα, το μεγαλύτερο εθνικό πάρκο της Μαλαισίας. Η μαγευτική αυτή περιοχή αποτελεί παράδεισο για διάφορα είδη ζώων.
ελέφαντες, τίγρης, λεοπαρδάλεις και ρινόκερους. Σήμερα είναι σπάνιο να δει κανείς κάτι πέρα από φίδια, πιθήκους, σαύρες και σίγουρα χιλιάδες έντομα. It's very exciting. Ορίστε, ο κόσμος ήρθε και σε Ελλάδα να σου πω. Έλα εσύ. Φοβήθηκες? Πάρα πολύ. Δεν το ξανακάνω ποτέ. Ορίστε. Θα παρατηθείς πάλι? Όχι, όταν τελειώνει δεν βαρετούμε. Στη διάρκεια βαρετούμε. Εσύ φοβήθηκες? Καθόλου. Ψέματα λέει. Πάμε. Το βράδυ όμως θα κάναμε πεζοπορία στη ζούγκλα, κυρίως για την εμπειρία του βραδινού περιπάτου. Αυτό λέγεται νυχτερινό περπάτημα. Περπατάμε δηλαδή μέσα στο τροπικό δάσος του πάρκου, στη μια προσπάθειά μας να δούμε κάποια ζώα ή έντομα. Έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, διότι είναι έτσι πολύ ευχάριστη εμπειρία και εντελώς διαφορετική εικόνα του δάσους το βράδυ. Πάμε όμως μαζί με τον οδηγό μας, ο οποίος είναι μπροστά και ο οποίος θα μας κατευθύνει. Κάποιοι βέβαια επιτίδιοι ξεναγοί πουλάνε στους τουρίστες φύκια για μεταξωτές κορδέλες, για να το πω λαϊκά. Ότι δηλαδή θα δούνε οι τουρίστες τίγρης, ρινόκερους και άλλα τέτοια παραμύθια. Για εμάς άξιζε και μόνο η εμπειρία να κάνουμε μερικά χιλιόμετρα στο αρχαιότερο δάσος του κόσμου και να δούμε φυσικά φωλιές φιδιών, νυχτερίδες και καμιά τίγρη να περνάει στα γρήγορα. Σε όλη την πορεία δεν ήταν δύσκολο να καταλάβουμε ότι η ζούγκλα του πάρκου ήταν τόσο πυκνή που μπορεί να περάσεις δίπλα από ένα ζώο και να μην το ξέρεις. Το μόνο που καταλαβαίνεις είναι τα τσιμπήματα των κουνουπιών και οι βδέλες. Μια βδέλα. Ήρθα και το πόδι. Δεν θα πάθω τίποτα. Τώρα δεν έχει ανάγκη. Τι είναι πιο δύσκολο, Κώστα? Εδώ. Τα κουνούπια. Και οι μύγες, τι είναι αυτά, κουνούπια είναι. Και η ζέστη και η υγρασία, όλα υποφέρονται. Τα μυγάκια που σε τσιμπάνε δεν υποφέρονται. Εσύ, Ιωάννα? Μάλλον ο φόβος να είσαι εδώ μέσα νύχτα. Είναι το χειρότερο. Που δεν ξεπερνιέται. Τα μυγάκια υποφέρονται για μένα. Τι φοβάσαι δηλαδή? Ότι μπορεί να βγει οτιδήποτε μέσα στα δέντρα. Σαν τι? Τα πράσινα φίδια που μας λένε. Ναι. Όταν ολοκληρώσαμε την πορεία στο δάσος, νιώσαμε πόσο μεγάλη αποζημίωση είναι για κάποιον να βαδίζει σε έναν τόπο τόσο παρθένο και όμορφο. Το επόμενο πρωί ήμασταν έτοιμοι να ξεκινήσουμε την επιστροφή. Μας περίμενε μια εντελώς διαφορετική εμπειρία. Το Cameron Highlands, με τις πηπίες τσαγιού και ένα χωριό δίπλα στο ποτάμι. Εφτά ώρες έχει διαφορά το ταξίδι από το Ταμάν Νεγκάρα μέχρι τα υψίπεδα του Κάμερον. Διασχίσαμε με το βαν σχεδόν τη μισή χώρα. Όσο απομακρυνόμασταν από τις μεγάλες πόλεις, τόσο ανακαλύπταμε την παραδοσιακή μορφή αυτής της χώρας. Πράσινο παντού και από το πουθενά να ξεπροβάλλουν χωριουδάκια με σπίτια και καλύβες. Σχεδόν απόγευμα είχαμε φτάσει στο βουνό. Τώρα θα ξεκινούσαμε την ανάβαση. 1.800 στροφές μέχρι την πόλη σε υψόμετρο 1.900 μέτρων. Άρχισα να καταλαβαίνω σιγά σιγά γιατί οι Βρετανοί κατακτητές λάτρεψαν αυτό το μέρος. Ήπιο κλίμα, βλάστηση πλούσια και πυκνή, τοπίο με άγρια λουλούδια και φυσικά δεκάδες λόφοι και βουνά. Επιτέλους κάποια στιγμή φτάσαμε στην πόλη. Ο πληθυσμός εδώ κυρίως Ινδοί Ταμίλ. Θα τα βλέπαμε όλα, όμως το επόμενο πρωινό. Ήμασταν πτώματα. Το ρεπορτάζ θα μπορούσε να περιμένει λίγες ώρες.
Στο πρωινό μαθαίνουμε ότι η περιοχή πήρε το όνομά της από έναν τοπογράφο με το όνομα William Cameron. Τι έκανε αυτός ο τύπος? Το 1885 χαρτογράφησε την περιοχή, ξετρελάθηκε με τη μοναδική ομορφιά και φώναξε τους φίλους του φάρμερ από την Αγγλία να καλλιεργήσουν τσάι στους λόφους και να το απολαύσουν όλοι μαζί στα σάλε που θα έφτιαχναν. Έλα όμως που κανένας ντόπιος δεν πήγαινε να δουλέψει στη σκλαβιά των Άγγλων, κορόιδα ήταν. Για ψίχουλα να δουλεύουν 16 ώρες την ημέρα. Έτσι οι παμπώνηροι Εγγλέζοι έφεραν Ινδούς για τα χωράφια ως σκλάβους στην αρχή. Γιατί μετά απέκτησαν την ελευθερία τους και με τη σειρά τους έφερναν συγγενείς και φίλους από την Ινδία για να δουλέψουν και να γλιτώσουν από την πείνα της χώρας τους. Έτσι, χιλιάδες Ινδοί ακόμη και σήμερα δουλεύουν στα κτήματα του τσαγιού σε συνθήκες που θα παρακολουθήσετε αμέσως τώρα. Είναι πραγματικά αξέχαστη εμπειρία να παρακολουθείς συλλέκτριες και συλλέκτες τσαγιού να δουλεύουν. Μέσα στους καταπράσινους λόφους τους βλέπεις να ξεφυτρώνουν με τα χρωματιστά φορέματά τους σαν παπαρούνες του βουνού. Η φυτεία Boy είναι μία από τις μεγαλύτερες. Η βιντεοσκόπηση απαγορεύεται από τα αφεντικά. Επιτρέπεται μόνο να δεις την εργοστασιακή παραγωγή. Εμείς, παίζοντας κρυφτούλι με έναν ανεκτικό Ινδοεπιστάτη, προσπαθήσαμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Στο χωριό μας υποδέχτηκαν χωρίς προβλήματα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, πριν κάνεις οτιδήποτε, πρέπει πρώτα να ζητήσεις την άδεια του αρχηγού ή του γυρεότερου. Δεν έχει σημασία αν έχεις επαγγελματική τηλεοπτική κάμερα όπως εμείς. Ακόμη και φωτογραφική μηχανή μιας χρήσεως να έχεις, καλό είναι να ζητάς την άδειά τους για την επίσκεψη στο χώρο τους. Οι Σαμάι είναι καλόκαρδοι άνθρωποι και πολύ περήφανοι. Περπατώντας μέσα στο χωριό, αισθάνθηκα πολύ όμορφα με όλη αυτή την πρωτόγονη γοητεία των καλυβιών και των ανθρώπων. Πάμε τώρα να σας δείξουμε το χωριό που είναι φτιαγμένο, τα σπίτια τους. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ, τα μικρά παιδάκια. Βλέπετε πλέον τα ρούχα τους στις βρύσες. Το νερό έρχεται κατευθείαν από το ποτάμι, το οποίο είναι δίπλα ακριβώς από το χωριό. Βλέπετε μια υπέροχη μικρή κοπελίτσα με τη ροζ πετσέτα της. Κοιτάξτε το χαμόγελό της, είναι πραγματικά πολύ υπέροχη. Πάμε στα παιδάκια λίγο πιο πάνω. Δείτε πως παίζουν έξω από το σπίτι τους. Αυτές οι καλύβες που βλέπετε είναι οι παραδοσιακές καλύβες των Ιθαγενών. Φοβήθηκε ο πιτσιρικάς, αλλά βρήκε την πόρτα κλειστή. Έπαιξες και έχασες. Κοιτάξτε αυτό το πιτσιρίκι τώρα εδώ, το κοριτσάκι που κάθεται γυμνούλικο έξω από το σπίτι του, όπως επίσης τη μαμά του. Hello. Φυσικά οι άνθρωποι δεν έχουν ξαναδεί κάμερα στη ζωή τους και λογικό είναι να μας φοβούνται κατά έναν τρόπο. Κάποια στιγμή, και ενώ ήμασταν όλη η ομάδα απορροφημένοι με το ρεπορτάζ, ο αρχηγός άρχισε να με τραβάει κυριολεκτικά προς το ποτάμι. Βρε καλέ μου άνθρωπε, άσε με να τελειώσω το ρεπορτάζ, του λέω. Τίποτα αυτός. Μετά πολλά, εγκαταλείπουμε το ρεπορτάζ και πηγαίνουμε στο ποτάμι. Τι είδαμε? Σας αφήνω να το απολαύσετε όπως το απόλαυσα κι εγώ στην πρώτη ματιά. Kesepian dihanyut ombak dan resah, kau mengobati kerinduan. Δεν είναι πραγματικά μοναδικές αυτές οι εικόνες, κυρίες και κύριοι? Είναι το ποτάμι που περνάει ακριβώς δίπλα από το χωριό. Η κυβέρνηση της Μαλαισίας είδε και έπαθε για να πείσει αυτούς τους ανθρώπους να μπουν στον κοινωνικό ιστό της χώρας. Προσπάθησαν με νύχια και με δόντια να τους μεταφέρουν προς το κέντρο της πόλης, προς το κέντρο του Cameron Highlands. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι παραμένουν σε αυτό εδώ το σημείο. Γιατί? Μπορείτε να το δείτε και μόνοι σας. Διότι πώς είναι δυνατόν να αφήσουν αυτά τα παιδιά αυτό το μοναδικό παράδεισο που έχουν ακριβώς κάτω από τα πόδια τους για να ενταχθούν στο κοινωνικό ιστό της πόλης, να μπουν στη βιομηχανική παραγωγή ουσιαστικά. Θα ήταν τεράστιο λάθος για αυτούς και το ξέρουν πολύ καλά. Και κοιτάξτε τους, σας παρακαλώ πολύ, κοιτάξτε αυτά τα μουτράκια τα υπέροχα, κοιτάξτε αυτά τα παιδιά πόσο ανέμελα παίζουν μέσα στο ποτάμι, πόσο ανέμελα
κινιούνται σε αυτόν εδώ τον τόσο οικείο χώρο για αυτούς, πόσο όμορφα παίζουν μεταξύ τους και σας πληροφορώ δεν χρειάζονται ούτε παιχνίδια, ούτε περιττή διασκέδαση, ούτε παιδότοπους, ούτε τίποτα. Αργότερα και μετά από όλο αυτό το παιχνίδι, ανεβήκαμε και πάλι στο χωριό για να μπούμε σε μια καλύβα. Ήταν η ώρα του δείπνου. Θέλω να σας μεταφέρω λίγο την εικόνα του σπιτιού. Είμαστε στο σπίτι λοιπόν μιας οικογένειας, τοπικής οικογένειας, και αυτή τη στιγμή είναι μεσημέρι και μαγειρεύουν. Κοιτάξτε το λιτό φαγητό τους. Θα ήθελα να σας περιγράψω λίγο το σπίτι. Είναι σπίτι παραδοσιακό από καλάμια. Θα γυρίσει τώρα ο Κώστας και θα δείτε γύρω-γύρω όσο μπορούμε να σας δείξουμε. Αυτή είναι η σκεπή του σπιτιού, από άχυρο πλεγμένο φαντάζομαι, και καλάμι. Εδώ πέρα σε αυτό το σπίτι που βλέπετε μένουν περίπου, βλέπω, 3, 4, 5, 6 γυναίκες, 2-3 μικρά παιδιά και φαντάζομαι και θα μένουν και κάποιοι από τους μεγάλους. Το φαγητό ήταν νόστιμο και καλομαγειρεμένο. Όπως φυσικά παρατηρήσατε για αυτούς τους ανθρώπους, το σημαντικό είναι να συγκεντρωθεί όλη η οικογένεια στο τραπέζι ή αν θέλετε στην καλαμένια βάση του σπιτιού. Ελάχιστα θα τους νιάξουν οι σύγχρονες ανέσεις. Μάλλον το απολαμβάνουν περισσότερο από εμάς. Οι Σαμάι έχουν μοναδική σχέση με τη φύση. Πιστεύουν στη δύναμη του ποταμού και στα πνεύματα του δάσους. Νομίζω πως σε λίγα χρόνια αυτή η θέα των μοναδικών γυναικών με τα μωρά στην αγκαλιά και τα πιτσιρίκια να κάνουν σκανδαλιές στο ποτάμι θα είναι όνειρο από το παρελθόν και αυτές οι ιστορίες θα λέγονται από παππούδες σε εγγόνια σαν παραμύθια. Κάπου εδώ όμως, κυρίες και κύριοι, οι εικόνες φτάνουν σιγά σιγά στο τέλος τους. Με αυτές τις μοναδικές εικόνες από την φυλή των Σαμάι σας αποχαιρετούμε και σας ευχόμαστε μέχρι την επόμενη εκπομπή μας να είστε όλοι καλά. Γεια σας.